δώσατε μία συνέντευξη σε ένα εβδομαδιαίο περιοδικό στο Εγώ το Weekly και είπατε μεταξύ άλλων ότι η Ζέτα είναι φανταστική ως παρουσιάστρια, ότι σας αρέσει πάρα πολύ, αλλά η ηθοποιία δεν είναι το ατού της, ότι δεν την προτιμάτε εκεί. Δεν είπα αυτό. Είπα όταν διαλέγεις τους ανθρώπους, διαλέγεις ένα από τα δύο. Δεν είπα ότι δεν την προτιμώ, είπα ότι είναι πολύ καλύτερη εδώ. Αυτό δεν πάει να πει ότι δεν την προτιμώ εκεί. Αυτό είναι παράφραση του τι είπα. Η πραγματικότητα είναι μια εξαιρετική ηθοποιός, αλλά η μοναδική κατ' εμέ παρουσιάστρια πια στην Ελλάδα. Είναι τόσο ψηλά και τόσο μακριά από τους άλλους. Έχει μέσα της έναν ρυθμό τον οποίο του συναντάς πια πολύ σπάνια. Έχει μια πραότητα και μια δύναμη να έλκει το κοινό και τους ανθρώπους και έχει μια φυσική ομορφιά η οποία δεν βγαίνει τεχνητή, δεν βγαίνει ένα κατασκευασμένο πλάσμα, βγαίνει από μέσα της η ψυχή της και τη βλέπεις. Δηλαδή πολλές φορές την κοιτάω και ξεχνάω να απαντήσω. Τη χαζεύετε. Ναι. Αυτό είναι πολύ αυτό σημαίνει δηλαδή ότι σε ένα μελλοντικό σύριαλ ή σε μια ταινία ευχαρίστως θα τη ζητήσω. Συζήτηση. Αν δεν είχε αυτό θα την έπαιρνα πρωταγωνίστρια. Της κάνω πρόταση τώρα αλλά δεν θα δεχτεί, την ξέρω εγώ.